προηγούμενους μας, ένας δύο τους συγκρίνουμε. Και αν όντως δεν υπάρχει μείωση, σας επιστρέφουμε τα χρήματα πίσω. Μου επιστρέφετε τα χρήματα για τη συσκευή. Θα μου δώσετε εμένα τη συσκευή. Εκείνο είναι ακέραια να μην είναι σπασμένη, έτσι. Και σας επιστρέφω τα χρήματα. Στους επόμενους δύο ακόμα. Ποια μείωση. Αυτή η συσκευή μπαίνει σε ένα ρολόι ή μπορεί να μπει σε όλη την πολυκατοικία, ας πούμε. Αυτή είναι για ένα πίνακα. Θα μπει στο χώρο σας. Α, είναι για τον πίνακα. Ναι, είναι για τον πίνακα. Παίρνει μια ελεύθερη πρίζα οπουδήποτε μες στο σπίτι. Είναι ογκώδης. Φανταστείτε, είναι λίγο μεγαλύτερη από ένα κινητό. Ναι. Και μειώνει κατά 50%. Και τι παρενέργειες έχει αυτό και το... Παρενέργειες. Αυτό ίσα-ίσα, όπως σας είπα, είμαστε περιφέρειες της ενέργειας. Μειώνει και τους ρήπους προς το περιβάλλον. Τους ρήπους από το πίνακα. It cures cancer. Τους ρήπους από το πίνακα. Ναι. It filters water. Βέβαια. Η ανάλυση να δώσουν και για τεχνικά ζητήματα, ό,τι θέλετε. Θέλετε να μου δώσετε ένα τηλέφωνο για να πάρω εγώ κάποια ώρα που έχω έτσι πιο πολύ χρόνο να το συζητήσω. Βεβαίως. Θέλετε να σημειώσετε. Ναι, αμέ. Δείξτε το αυτό, Χρήστο. 9 με 2 το πρωί, Κοσμέτος Άγγελος. 98. Συγγνώμη. Facebook, ζήτα Facebook. Ναι. 92. Ναι. 416. Να σας ρωτήσω πως υπάρχει κάποια σελίδα στο Facebook. Όχι. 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 Εντάξει, έγινε. Ευχαριστώ πολύ. Αν θέλετε εκτός πρωινού, 9 με 9, Παναγιώτης Βεργής είναι υπεύθυνος εδώ πέρα. Βεργής. 9 με 9, όποια στιγμή θέλετε. 9 με 9. Ευχαριστώ πολύ. Το όνομά σας? Χρήστος. Χρήστος. Το επίθετο? Παπα-Κωνσταντίνου. Αν δεν το ξέρετε το επίθετο. Συγγνώμη. Χρήστος. Τσιακόπουλος. Όχι. Πώς. Τσιακής. Μισό λεπτάκι. Το τέτοια. Καλή πάση. Έλα ρε, θα φτάνει. Τσιακάλης. Μας τρονάρει αυτός, δεν το πιστεύω. Συγγνώμη, Ναι. για το 6. Χρήστος. Θα κλείσει το τώρα. Φιάλας, γράφει εδώ. Ναι, αυτό πρέπει να είναι. Αυτό είναι. Αυτό πρέπει να είναι, λέει. Έγινε. Woke up to woman, forget her name. Χαρά. Και δεν άκουγε Τι πράγμα. αυτά που λέγαμε εμείς. Φοράω headphones, αλλά μπορεί να άκουγε λίγα πράγματα. Και λέγει. Απλά ήθελα να του πω, επειδή δεν το βρίσκει, ήθελα να του πω, εγώ δεν μένω εδώ γενικά.